θεατρική βραδιά. Θα ακούσετε το έργο του James Goldman, το Λιοντάρι του χειμώνα, σε μετάφραση του Δημήτρη Μαλαβέτα. Παίζουν με τη σειρά που θα ακουστούν οι ηθοποιοί: Άννα Γεραλή, την Αλαΐδα; Κώστας Καστανάς, τον Ερίκο; Κώστας Αθανασόπουλος, τον Ιωάννη; Γιώργος Κιμούλης, τον Τζέφρι; Δάνης Κατρανίδης, τον Ριχάρδο; Μαρία Σκούντζου, την Ελεονόρα; Αλέξανδρος Αντωνόπουλος, τον Φίλιππο. Η επιμέλεια είναι του Πλάτωνα Ανδριτσάκη. Η επιμέλεια ήχων της Δόμνας Ακατοβλίδου. Η τεχνική επιμέλεια του Δημήτρη Πουλόπουλου. Και η σκηνοθεσία του Δημήτρη Μαλαβέτα. Σαν σκηνοθέτης και σαν μεταφραστής του έργου, θα ήθελα να σας πω δύο λόγια. Το Λιοντάρι του χειμώνα μπορεί να είναι ένα πανέξυπνο βουλεβάρτο ή και κάτι περισσότερο. Αυτό θα το κρίνετε εσείς. Οι πρωταγωνιστές του είναι γνωστοί σε όλους μας. Η Ελεονόρα της Ακουιτάνιας, η πιο όμορφη και λαμπερή γυναίκα της εποχής της. Παντρεύτηκε 2 βασιλιάδες και ήταν η μάνα άλλων 2. Με την προσωπικότητά της και το πνεύμα της κυριάρχησε σε μια ανδροκρατούμενη εποχή και κοινωνία. Ο Ερίκος ο δεύτερος, ο Πλανταγενέτης, που έγινε βασιλιάς της Αγγλίας στα 21 του, με μυαλό σαν του Αριστοτέλη και με θωριά σαν όλες τις αμαρτίες του κόσμου. Τώρα που διαδραματίζεται η ιστορία μας, ο Ερίκος είναι 50 και σε αυτή την ηλικία οι άντρες ήταν ή γέροι ή πεθαμένοι. Όχι όμως ο Ερίκος. Είναι ακόμα ο άντρας που υπόταξε τη Γαλλία, σκότωσε τον Θωμά Μπέκετ και έψαξε να βρει και να επιβάλλει την ειρήνη και τη δικιά του παντοδυναμία μαζί με όποιον τρόπο μπορούσε. Οι 3 γη αυτού του μοναδικού ζευγαριού, ο Ριχάρδος ο Λεοντόκαρδος, όμορφος, εντυπωσιακός, λίγο ποιητής και πολύ στρατιώτης, ζωντανός ο θρύλος του. Στο έργο μας δεν έχει ακόμα φύγει για τις σταυροφορίες του. Δεν έχει έρθει αντιμέτωπος με το Σαλαδίνο, δεν έχει φυλακιστεί από τον μικρότερο αδελφό του, τον Ιωάννη τον Ακτήμονα. Ο μικρός του αδελφός, ο Ιωάννης ο αργότερα Ακτήμων. Στο έργο μας χαριτωμένος, γλυκούλης, εντελώς αξιαγάπητος. Θέλει και αυτός να γίνει βασιλιάς όπως όλοι τους, αλλά δεν μπορεί να φανταστεί ότι το μόνο καλό που θα κάνει για τη χώρα του θα είναι όταν οι Βαρόνοι θα του επιβάλλουν να υπογράψει την Μάγνα Κάρτα, το πρώτο σύνταγμα της Αγγλίας. Ο μεσαίος αδελφός, ο Τζέφρι, κόμις της Βρυτανίας, 25 χρονών στο έργο μας, χαριτωμένος, γεμάτος θανατερή ενεργητικότητα, το πιο έξυπνο μέλος μιας πανέξυπνης οικογένειας. Χάνεται στην ιστορία χωρίς να αφήσει κανένα ίχνος. Ο νεαρός Γάλλος βασιλιάς, ο Φίλιππος Καπέ, πραγματικά εντυπωσιακός, ψηλός, με ωραίες αναλογίες, ευθύς απλός, ανοιχτόκαρδος, χαμογελάει εύκολα και μέσα του σιγοβράζει ένα φοβερό μίσος για όλους τους άλλους γύρω του, μόνο που ξέρει πώς και πότε να το αφήσει να ξεσπάσει. Και η αδελφή του Φίλιππου της Γαλλίας, η Αλαΐς Καπέ, πανέμορφη, 23 χρονών, γλυκιά και αθώα, ερωμένη του Ερίκου και πιώνει σε αυτό το θανάσιμο παιχνίδι σκάκι που παίζουν όλοι γύρω της. Αυτοί είναι οι ήρωές μας. Όμορφοι, λαμπεροί, γεμάτοι από αγάπη και μίσος ο ένας για τον άλλον, πίκρα και απόγνωση για τη δική τους μοναξιά. Το παιχνίδι που παίζουν, αυτό παρακολουθούμε. Άλλοι αμέτωχοι και ασυγκίνητοι, άλλοι μπορεί όχι και τόσο αμέτωχοι και ασυγκίνητοι. Έχει μαζευτεί η εκπληκτική αυτή η οικογένεια στο κάστρο της Σινών για να γιορτάσουν μαζί τα Χριστούγεννα. Τα κάστρα τότε δεν ήταν και τίποτα σπουδαίο. Οι χώροι τους ήταν γεμάτοι βασιλιάδες, βαρώνες, κότες, λάσπες και υπότες. Σε ένα τέτοιο σκηνικό ας τους χαρούμε να κάνουν ό,τι καλύτερο και ό,τι χειρότερο μπορούν. Η χρονιά είναι το 1183. Όχι, όχι,
όχι, Ερίκο. Δεν θα το φορέσω και δεν πρόκειται να έρθω. Το ξέρεις ότι με το να βάζεις και να βγάζεις το στέμμα σου δεν κερδίζεις τίποτε. Πάμε. Όχι, θα μείνω εδώ. Μπορείς να μου στέλνεις αναφορές των συμβάντων. Σήμερα θα είναι φοβερή ημέρα. Αν αρχίσω να μαλώνω από τώρα δεν θα αντέξω. Θα αντέξεις. Είσαι σαν τους βράχους στο Stonehenge. Δεν πέφτεις με τίποτα. Αλλά είσαι αυτό το κάστρο, αυτά τα Χριστούγεννα δεν χρειάζομαι άλλους εχθρούς. Έχεις περισσότερους από ό,τι νομίζεις. Είσαι κι εσύ ένας. Η κλαίουσα η Τέα μου έγινε τσουκνίδα. Αν ήθελα να σου κάνω τη ζωή δύσκολη, Ερίκο, πόσο δύσκολη θα μπορούσα να την κάνω. Όχι πολύ. Δεν μετράς για τους άλλους, μόνο για μένα. Πόσο μετράω για σένα. Αλλά είσαι. Στη ζωή μου γνώρισα κόμισσες, βοσκοπούλες, κυρίες της αυλής, πόρνες, τσιγκάνες, παλιοθήλικα και μικρά αγοράκια. Αλλά ποτέ πουθενά δεν αγάπησα άλλη γυναίκα έξω από σένα. Και τη Ροζαμούντι. Πέθανε. Και την Ελεονόρα. Την νέα Μέδουσα, την καλή μου σύζυγο. Και τι κάνει η αλήθεια η βασίλισσά σου. Φαντάζομαι αποσυντίθεται. Δεν την είδες ακόμα. Όχι, ούτε τη μύρισα, ούτε την άγγιξα, ούτε τη δοκίμασα. Μην το ζηλεύεις στο τέρας της κολάσεως. Δεν είναι ανάμεσα στα πράγματα που αγαπώ. Πόσους άντρες ξέρεις που ρίχνουν τις γυναίκες τους στη φυλακή? Δεν την κλειδαμπάρωσα τη σκύλα για 10 χρόνια επειδή είμαι τρελά ερωτευμένος μαζί της. Έλα, ακούω ότι γέρασε άσχημα. Πάμε να τη δούμε. Ερίκο, αν σε πρόδινα, θα σε ενοχλούσε πολύ. Δεν έχουμε μυστικά η Ελεονόρα κι εγώ. Πώς μπορείς να με προδώσεις? Θα μπορούσα να προδώσω τα σχέδιά σου. Δεν τα ξέρεις. Ξέρω ότι θέλεις να αποκληρώσεις το Ριχάρδο. Το ξέρει και η Ελεονόρα. Ξέρει ότι ο μικρός Ερίκος πέθανε το καλοκαίρι. Και ακόμα δεν διάλεξα διάδοχο. Ξέρει ότι εγώ θέλω να ανεβάσω στο θρόνο τον Ιωάννη. Και εγώ ξέρω ότι αυτή θέλει το Ριχάρδο. Σου είπα, δεν έχουμε μυστικά. Ερίκο, δεν θα μπορώ να είμαι πια ερωμένη σου όταν θα είμαι παντρεμένη με το γιο σου. Γιατί δεν μπορείς? Το Γιαννάκι δεν τον πειράζει? Δεν μ' αρέσει ο Γιαννάκης σου. Είναι καλό παιδί. Έχει σπηριά και βρωμάει κομπόστα. 16 χρονών είναι. Και στην ηλικία του όλοι έχουν σπηριά. Θα μπορούσε να πλένεται κάπου. Δεν θα σου κακοπέσει να γίνεις βασίλισσα της Αγγλίας. Δεν θα σε κλάψει όλος ο κόσμος. Εσύ θα με κλάψεις. Δεν ξέρω. Πολύ πιθανό. Το μόνο που θέλω είναι να με σε χάσω, Ερίκο. Δεν μπορείς να με κρύψεις. Δεν γίνεται να εξαφανιστώ. Το ξέρεις ότι δεν γίνεται. Ο μικρός σου αδερφός είναι βασιλιάς της Γαλλίας τώρα. Και θέλει να γίνει ο γάμος ή να του γυρίσω πίσω την πρίκα. Σε πήρα μόνο για την πρίκα σου. 7 χρονών ήσουν. 2 τεράστια γόνατα και 2 τεράστια μάτια και τίποτα άλλο. Πού ήθελες να ξέρω? Δώσε πίσω την πρίκα μου στο Φίλιππο. Δεν είναι δάκια τόσο μεγάλη. Δεν μπορώ. Το Δέξιν είναι μικρή επαρχία, αλλά είναι ζωτική σημασία για μένα. Κι εγώ δεν είμαι. Είναι της μοίρας μου να ερωτεύομαι γυναίκες που έχουν χτήματα. Όταν παντρεύτηκα την Ελεονόρα σκεφτόμουν τι τύχη. Η πλουσιότερη γυναίκα του κόσμου. Έχει την Ακουιτάνια, τη μεγαλύτερη επαρχία στην Ευρώπη. Και είναι και όμορφη. Ήταν όμορφη, ξέρεις. Και τη λάτρευες. Πού να θυμηθώ. Κάποτε μπορεί και να τη λάτρευα. Στάσου να σου φτιάξω τα μαλλιά. Άσε να πέσει να του λουφθεί. Έτσι στο μέτωπό σου. Τίποτα στη ζωή δεν πρέπει να είναι τέλειο. Ερίκο, με μάθανε να είμαι υπάκουη. Χαμογελάω πολύ, συμφωνώ εύκολα. Και ελπίζω λίγο. Ήταν πολύ χρήσιμη αυτή η ανατροφή. Με βοηθάει να ξεπερνάω πολλά πράγματα. Αλλά όχι αυτό, Ερίκο. Όχι αυτό. Τους μάζεψα και θα είσαι δίπλα μου. Αν φοράς καπέλο ή όχι είναι δική σου δουλειά. Μα τι διαφορά κάνει ποιος θα είναι βασιλιάς? Τι διαφορά κάνει? Έγινες θρησκευόμενος, Ερίκο. Θα κοιτάς πάνω ψηλά από το σύννεφό σου για να δεις ποιος θα κάθεται στην καρέκλα σου. Πρέπει να το ξέρω πριν πεθάνω. Έχτισα μια αυτοκρατορία και πρέπει να ξέρω αν θα διαρκέσει. Ενοποίησα την Αγγλία και της πρόσθεσα και τη μισή Γαλλία. Είμαι η πιο μεγάλη δύναμη τα τελευταία 1000 χρόνια. Και μετά από μένα θα είναι ο Ιωάννης. Αν δεν μπορώ να τα αφήσω όλα στον Ιωάννη, τότε έζησα για το τίποτα. Ο Ιωάννης δεν σ' αγαπάει. Αγαπάμε ένας τον άλλον πολύ βαθιά. Κανείς τους δεν σ' αγαπάει. Επειδή σκοτωνόμαστε. Αν μου πεις ότι και οι 3 τους θέλουν το στέμμα, θα σου πω ότι μόνο οι αδύναμοι πρίγκιπες δεν το θέλουν. Μπορεί να αρπάζουν και να συνομωτούν, αλλά τέτοιους γιους θέλω. Άρπαζα και συνομωτούσα μια ζωή. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να είσαι και βασιλιάς και ζωντανός και 50 χρονών. Θα πολεμήσω για σένα. Σωθήκαμε. Όταν ήμουν 16 χρονών και αρχίσαμε αυτή τη διεφθαρμένη σχέση, άφησα κάθε πρωτοβουλία σε σένα. Κρυβόμουν στην ποδιά σου. Έπινα το γαλατάκι μου και έκανα ό,τι μου έλεγες. Αλλά όχι πια. Το χερουβίμ σου έγινε τώρα 23 χρονών και θα πολεμήσει. Με σπαθί και κοντάρι. Με ό,τι βρω, Ερίκο. Ακριβώς ό,τι μου χρειάζεται. Ακόμα ένα μυαλό ενδράσει. Οι τύχοι αντιλαλούν από την πολλή σκέψη εδώ μέσα. Έχουμε το μουρμουριτό για προδοσία του Τζέφρι, το γρίλισμα για ματοχυσίες του Ριχάρδου και τις βαριές σκέψεις της Ελεονόρας για καυτό μολύβι και ταφόπλακες. Το σπίτι μου είναι γεμάτο από διανοητική δράση. Ωραία. Να προσθέσεις και τη δικιά μου. Αλλά
Αλλά εις δεν πρόκειται να σε χάσω, δεν πρόκειται να χάσω τίποτα. Θα κάνω συμμαχίες και παζάρια, θα απειλήσω, θα ζητιανέψω, θα σπάσω κεφάλια, θα κάψω καρδιές. Και όταν θα έχω τελειώσει, θα έχω κάνει διάδοχο τον Ιωάννη και κομμάτια το Ριχάρδο. Και θα έχω και σένα. Πότε μπορώ να σε πιστέψω? Πάντα. Ακόμα και όταν λέω ψέματα. Πόσο μπορώ να ελπίζω? Όσο θέλεις. Αλλά με τόσους εχθρούς τριγύρω... Το ξέρω. Και μερικοί από αυτούς είναι πιο έξυπνοι από μένα ή πιο σκληροί ή πιο ανέντιμοι. Αλλά κανείς τους δεν είναι όλα μαζί. Οι παπάδες που γράφουν την ιστορία στο καιρό μας δεν θα με αδικήσουν. Θα πούνε ότι ο Ερίκος ήταν ένας αρχιμπάσταρδος. Δώσ' μου το χέρι σου. Πάμε κάτω να συναντήσουμε την οικογένεια. Μετά από μένα. Μεγαλώνεις γρήγορα, Γιαννάκη. Όλο και ψηλότερα, Ριχάρδε, όλο και ψηλότερα. Κοίτα, γκί. Γκί, να κρεβάσουμε το γκί. Λατρεύω τα Χριστούγεννα. Εποχή ευτυχίας και χαράς. Τι είπες, Ζεύρη? Λέω, εποχή ευτυχίας και χαράς. Αρωματισμένο κρασί, τα κούτσουρα καίνε στο τζάκι και εμείς ψινόμαστε απάνω τους. Ξέρετε, ήρθε. Ποιος? Η μητέρα, σήμερα το πρωί. Την είδες, εσύ? Οι σχέσεις μας δεν είναι τόσο ρόδινες πια. Δεν είσαι πια ο εκλεκτός της. Είμαι ή δεν είμαι. Αν νομίζετε ότι θα σκοτωθώ να της φιλήσω το τριχωτό της μάγουλο, δεν πρόκειται. Το τι θα φιλήσεις, πριγκιπάκο μου, και τι δεν θα φιλήσεις είναι δική σου δουλειά. Είμαι ο ευνοούμενος πατέρα, αυτό μετράει. Γιαννάκη, μόλις και με ξέρεις. Γι' αυτό σε οικετεύω να πιστέψεις τη φήμη μου. Είμαι επαγγελματίας στρατιώτης, ερασιτέχνης ποιητής και θα γίνω βασιλιάς. Και εγώ σου λέω να θυμάσαι ότι ο πατέρας εμένα αγαπάει. Έτσι που τρογόμαστε είναι πολύ παράξενο να αγαπάει κανέναν σας. Μητέρα. Τζέφρι, τι όμορφους γιους που έχω. Ιωάννη, είσαι τόσο καθαρός και κομψός. Ο Ερίκος σε φροντίζει. Και ο Ριχάρδος. Μην καταβάζεις τα μούτρα σου, αγάπη μου, σε κάνει γουρνομάτι και το σαγόνι σου χάνεται. Πού είναι ο Ερίκος? Απάνω, με την πόρνη της οικογένειας. Αυτός είναι πολύ πρόστιχος και άκομψος τρόπος για να μιλάς για την αραβωνιαστικιά σου. Είναι δικιά μου αραβωνιαστικιά. Οποιανού αραβωνιαστικιά και να είναι, τη μεγάλωσα εγώ και μου είναι πολύ αγαπητή. Είδατε καθόλου το Γάλλο βασιλιά? Όχι ακόμα. Ας ελπίσουμε ότι τώρα που μεγάλωσε θα είναι όσο κουτός και αγαθός ήταν ο πατέρας του, ο καλός μου Λουδοβίκος. Αν είχα καταφέρει να του κάνω αγόρια και όχι όλα αυτά τα κοριτσάκια, θα ήμουν ακόμα βασίλισσα της Γαλλίας και δεν θα είχαμε γνωριστεί ποτέ. Τέτοιος αγγελούδια μου είναι ο ρόλος του σεξ στην ιστορία. Πώς είναι ο πατέρας σας? Σε νοιάζει? Πολύ περισσότερο από ό,τι μπορείς να φανταστείς, αρνάκι μου. Πώς είναι τα μαλλιά μου? Μην κοιτάζουμε πια στον καθρέφτη. Ο υδράργυρος δεν έχει καθόλου τάκτ. Ο πατέρας ακόμα σχεδιάζει να κάνει τον Ιωάννη βασιλιά. Μα και βέβαια το σχεδιάζει. Θεέ μου, τι άπλιστη τριαδούλα που είσαστε. Βασιλιάς, βασιλιάς, βασιλιάς. Δυο από εσάς πρέπει να μάθετε να ζείτε με την απογοήτευση. Αλλά ποιοι δυο? Έλα, έλα, κάτσε εκεί και μη μιλάς. Λοιπόν, Ελεονόρα, ποιοι δυο? Ρίκο, έλα να τους αρνηθούμε όλους και να ζήσουμε για πάντα. Με μπλεγμένους τους καβλιοδοντές μας στην αιωνιότητα, Πώς ήταν το πέρασμα της μάχης, χωρίστηκαν τα νερά για σένα? Όχι, μόνο ησυχάσανε. Δεν του ζήτησα τίποτα παραπάνω. Είναι πολύ ευγενικό από μέρους που με έβγαλες από τη φυλακή. Είναι μόνο για τις γιορτές. Όπως στο σχολείο, με κρατάς πάντα νέα. Και η γλυκιά μου η Αλαΐς. Όχι, μην υποκλίνεσαι, χαιρετισέ με όπως παλιά. Αγκαλιάσέ με. Δεν είμαι καθόλου εύθραυστη. Την αγάπη και τη στοργή μπορώ να τα σηκώσω εύκολα. Λοιπόν, ακούστε όλοι σας. Έστειλα να φωνάξουν τον Γάλλο βασιλιά. Θα έχουμε μια ψηλαφιτή συζήτηση σαν δύο χειρούργοι που ψάχνουν για έναν όγκο. Θα δηλώσουμε από την αρχή τις θέσεις μας και θα του κάνω την πρώτη από πολλές προσφορές. Φυσικά θα αρνηθεί, θα του κάνω μια καλύτερη και αυτό θα γίνεται συνέχεια όλες τις γιορτές ώσπου να κερδίσω. Καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της χαροπής τελετουργίας
Θα δώσετε στον πατέρα σας κάθε βοήθεια. Και γιατί να το κάνω εγώ? Από καθήκον, Ριχάρδε, αγάπη μου. Πες μου, Ρίκο, πώς είναι ο Φίλιππος? Ακούω πως είναι αρκετά εντυπωσιακός για ένα αγόρι 17 χρονών. Έρχεται, ο Φίλιππος έρχεται. Φίλιππε, κυριέ μου. Μα είσαι εντυπωσιακός, Φίλιππε. Είμαι η Ελεονόρα που μπορούσε να είχα γίνει μητέρα σου. Όλους τους άλλους εδώ τους ξέρεις. Βασίλισσα Ελεονόρα, με καλιόπτετε. Κυριέ μου, καλώς όρισες στη Συνόδο. Κύριε. Τα παράπονά σας από ό,τι βλέπουμε έχουν να κάνουν με την πριγκίπισσα Αλαΐδα και την πρίκα της. Εδώ και 16 χρόνια συνήψατε μια συνθήκη μαζί μας. Είναι καιρός η ώρα της να εκτελεστεί. Είμαστε πρόθυμοι να συζητήσουμε. Οι θέσεις μας είναι οι εξής. Ή θα γίνει ο γάμος ή θα επιστρέψετε το Βέξιν. Ή θα παντρευτεί η Αλαή στο Ριχάρδο ή η επαρχία του Βέξιν θα επιστραφεί σε εμάς. Κύριε μου, παρουσιάζετε τη θέση σας πολύ ωραία, σύντομα και καθαρά. Η δική μας θέση είναι... Τώρα να σου πω την αλήθεια, Φίλιππε, τα πράγματα είναι κάπως μπλεγμένα. Όταν πεθάνω, ποιος θα γίνει βασιλιάς? Θα μπορούσα να συντάξω διάφορα έγγραφα ώστε να κλατάρουν η γραμματική μου ή ώστε να τους τελειώσω το μελάνι, αλλά αν δεν αφήσω πίσω μου όταν πεθάνω 3 ικανοποιημένους γιους, θα έχουμε εμφύλιο πόλεμο και η επικράτειά μου θα χωριστεί στα 3. Βλέπεις το πρόβλημά μου? Πολύ καθαρά. Μόνο που είναι δικό σου πρόβλημα, όχι δικό μου. Εδώ και 2 χρόνια η Βασίλισσα και εγώ, για λόγους που δεν τους καταλαβαίνει κανείς, δώσαμε την ακουιτάνια στο Ριχάρδο. Αυτό έκανε τον Ριχάρδο πάρα πολύ δυνατό. Πώς μπορώ να του δώσω και την Αλαΐδα? Αυτός που θα την παντρευτεί θα έχει εσένα για σύμμαχο. Ή θα παντρευτούν ή θα πάρουμε πίσω το Βέξιν. Αυτή είναι η ώρα της συμφωνίας σου με τον Λουδοβίκο. Αγόρι μου, αυτό είναι αλήθεια, αλλά δεν έχει καμιά σημασία. Το Βέξιν είναι δικό μου. Σύμφωνα με ποιο δίκαιο? Έχω στρατό εκεί. Αυτό κάνει το Βέξιν δικό μου. Άκουσε με καλά, αγοράκι μου. Οι νηπιακές αναμνήσεις σου είναι καιρός να αλλάξουνε. Δεν είμαι ο φίλος του πατέρα σου τώρα. Είμαι ο αντίπαλος του γιού του. Δεν είμαι αγοράκι σου. Είμαι βασιλιάς. Βασιλιάς! Γιατί? Γιατί έβαλες τον κόλο σου πάνω σε πορφυρά μαξιλάρια? Κυριέ μου. Φίλιππε, δεν έχεις πιάσει το πράγμα καθόλου. Πρέπει να χρησιμοποιείς όλες τις φωνές. Όταν σου ουρλιάζω, να μου ουρλιάζεις κι εσύ. Το κρατώ υποσημείωση. Και κάτι ακόμα. Εμείς είμαστε μικρογραφία του κόσμου. Ένα κράτος είναι κάτι ζωντανό. Κάνει ό,τι κάνουμε εμείς γιατί έτσι το θέλουμε εμείς. Αν εμείς είμαστε πολιτισμένοι, τότε μπορούμε να πετάξουμε τα μαχαίρια. Μπορούμε και να έχουμε ειρήνη. Στο χέρι μας είναι. Εγώ δικούς μου δασκάλους, ευχαριστώ. Τίποτα άλλο? Σκέψου. Ήρθες εδώ για κάποιο λόγο. Απέτησες πράγματα. Δεν θα με ρωτήσεις αν έχω καμιά προσφορά να σου κάνω? Έχεις καμιά προσφορά? Όχι ακόμα, αλλά κάτι θα σκεφτώ. Επί τη ευκαιρία. Ναι. Είσαι καλύτερος από ό,τι νόμιζα. Δεν ήμουν βέβαιος ότι το πρόσεξες. Λοιπόν, τι θα κρεμάσουμε? Το γκί ή ο ένας τον άλλον? Δεν καταλαβαίνεις τα παιδιά σου καθόλου. Δεν είναι θυμός αυτό που βλέπεις στα πρόσωπά τους. Είναι ανησυχία. Τα καταλαβαίνω τα παιδιά μου. Ξέρω ακριβώς τι κρύβεται πίσω από το σοβαρό μούτρο του Ριχάρδου. Τους μορφασμούς του Γιαννάκη και τον τόνο της φωνής του Τζέφρι. Το κακό είναι ότι τα παιδιά μου δεν καταλαβαίνουν εμένα. Ακούστε, υπάρχει ένας μύθος για ένα βασιλιά που τον λένε Λύρ. Ο Λύρ και εγώ έχουμε πολλά κοινά σημεία. Και οι δυο μας έχουμε βασίλεια. Και οι δυο μας έχουμε από 3 παιδιά που τα λατρεύουμε. Και είμαστε και οι δυο μας γέροι. Αλλά εκεί οι ομοιότητες σταματάνε. Ο Λύρ έκοψε κομματάκια το βασίλειό του. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Έφτιαξα αυτό το οικοδόμημα και θα σταθεί. Ότι εγώ έκτισα δεν θα το γκρεμίσετε εσείς. Πατέρα, θα έλεγες ότι κάνω για βασιλιάς. Και πολύ μάλιστα. Και περιμένεις, πατέρα, να δεχθώ να με αποκληρώσεις χωρίς να πολεμήσω? Και βέβαια θα πολεμήσεις, έτσι σε μεγάλωσα. Δεν με ενδιαφέρουν τα σχέδιά σου ούτε τι προσφέρεις στο Φίλιππο. Θέλω και την ακουιτάνια και την Αλαΐδα και το στέμα. Όλα. Το τι θα σου αρέσει η στέψη μου? Δεν θα θυσιάσω το ένα για το άλλο. Δεν θα χαρίσω την Αλαΐδα ή την ακουιτάνια στο Γιαννάκη το Σπυριάρι. Όχι. Ο αγαπημένος σου γιος δεν θα το κάνει. Άκουσες τι μου είπε? Και πολύ καθαρά. Πήγαινε τώρα. Είναι ώρα για το δείπνο σου. Κάνω μόνο ό,τι λέει ο πατέρας. Άντε να φας. Είπα τίποτα που δεν έπρεπε. Πάντα λέω πράγματα που δεν πρέπει. Ιωάννη. Καλά, καλά, εντάξει. Θα φάω. Και αυτό θα γίνει βασιλιάς. Και εγώ πρωθυπουργός. Δεν σας τα είπε? Ναι. Ο Ιωάννης θα βασιλεύει και εγώ θα κυβερνώ. Δηλαδή αυτός θα ξοδεύει τους φόρους που εγώ θα μαζεύω. Είδες τι ωραία. Όχι τόσο ωραία όσο να είσαι βασιλιάς. Τζέφρι, σε κάναμε δούκα της Βρετάνης. Λίγο είναι αυτό.
Λοιπόν, κανείς δεν αναφέρει το Στέμα και το Τζεφ μαζί. Γιατί? Εδώ βλέπω ότι υπάρχουν 3 ωραία πράγματα. Ένας θρόνος, μία πριγκίπισσα και η Ακουιτάνια. 3 ωραία πράγματα και 3 γη. Αλλά κανείς δεν λέει ποτέ, έλα Τζεφ, έλα. Να ένα κοκαλάκι και για σένα. Νομίζω ότι να είσαι πρωθυπουργός είναι πολύ χορταστικό κοκαλάκι. Δεν είναι αυτό. Είναι ότι κανείς εδώ δεν με λογαριάζει. Δεν βρίσκω αγάπη και στοργή από κανένα. Δεν φανταζόσαστε ότι μπορεί να μου έλειπε κάτι τέτοιο, Ερίκο, θέλω να σου εξομολογηθώ κάτι. Ναι. Δεν μου αρέσουν πολύ τα παιδιά μας. Μόνο είναι οι Ελαείς. Μόνο είναι εσύ Ελαείς. Το παιδί που μεγάλωσα, αλλά δεν το γέννησα. Ποτέ σου δεν μ' αγάπησες. Και σε αγάπησα και σε αγαπώ. Το κρεβάτι του Ερίκου είναι δική του δουλειά. Μπορεί να φιλοξενήσει απάνω του ακόμα και αρνιά αν θέλει. Πράγμα το οποίο έχει κάνει στο Ο παρελθόν. Ροζαμούντι έχει πεθάνει εδώ και 7 χρόνια. 2 μήνες και 18 μέρες. Ποτέ δεν μου άρεσε αυτή η γυναίκα. Μετράς και τις μέρες. Από το μυαλό μου το έβγαλα. Που λες Ελαείς, ο Ερίκος ανακάλυψε τη δεσποινίδα Ροζαμούντι Κλίφορντ της ομίχλης της Ουαλίας και την έφερε στο σπίτι για να την δει κάπως καλύτερα. Του άρεσε αυτό που είδε και έτσι την παρατηρούσε από πολύ κοντά για πολλά χρόνια. Την αγάπησε πολύ βαθιά και αυτή το ίδιο. Κι όμως Χρυσούλη μου, όταν ο Ερίκος έπρεπε να διαλέξει μεταξύ της αγαπημένης του και των χρημάτων μου... Αν πρέπει να με αφήσει θα το κάνει. Το ξέρω καλά. Φτωχή μου Αλαΐδα. Δεν πρέπει να έχει τόσο γούστο για σένα να με πληγώνεις. Είναι τόσο εύκολο. Ύστερα από τόση αγάπη που σου έδωσα όλα αυτά τα χρόνια, που σου βούρτιζα και σου έκανα κοτσίδες στα μαλλιά, που σου σφούλιζα τα δάκρυά σου με τα φιλιά μου, πιστεύεις ότι θα μπορούσα ποτέ να σε πληγώσω? Θα το έκανες και με κλειστά μάτια, Ελεονόρα. Και με κλειστά μάτια. Δεν είναι όμορφη? Πολύ. Ποια θα μπορούσα να βρω να αγαπήσω που να σε ταράξει περισσότερο? Καμία. Έλα, ας τελειώσουμε τη χριστουγεννιάτικη διακόσμηση. Το μόνο που άφησε ο χρόνος απάνω σου είναι οι ρετίδες. Ούτε αυτό δεν κατάφερε να κάνει. Γέννησα 6 κορίτσια και 5 αγόρια και άντεξα 31 χρόνια συζυγικής ζωής μαζί σου. Είναι απίστευτη. Είναι στιγμές που μου λείπεις. Πολλές. Αμφιβάλλεις? Κοταβάκι μου. Ώστε ο μικρός μας ο Γιαννάκης παίρνει το στέμμα. Έτσι διαδίδεται, αλλά δεν το πιστεύω. Την αγαπάς την Αλαΐδα. Θα σου κοστίσει που θα τη χάσεις. Μπα, ένα γεροντικό κέφι είναι τίποτα άλλο. Πώς είναι η ζωή στον πύργο σου, δύσκολη? Ήταν στην αρχή, αλλά όχι πια. Τον χόρτασα πια τον κόσμο. Έχω τις κυρίες επί των τιμών, τους υπηρέτες μου και την αυλή μου. Μου είναι αρκετό. Δεν θα σε αφήσω ελεύθερη, ποτέ. Έκανες τόσους εμφυλίους πολέμους εναντίον μου. Και παραλίγο να κερδίσω τον τελευταίο. Τέλος πάντων, αφού με βγάζεις κάθε Χριστούγεννα και κάπου για καμιά επίσημη γιορτή, γιατί μου αρέσει να σε βλέπω, μου φτάνει. Ερίκο, χρειάζεσαι ακόμα το βέξι? Ρωτάς? Η στρατηγική μου είναι 10 χρόνια πίσω. Μου είναι πάντα απαραίτητο. Από εκεί ο στρατός μου είναι μια μέρα μακριά από το Παρίσι. 20 μίλια πορεία. Πρέπει να το κρατήσω. Πεθαίνω της πείνας. Πάμε για φαγητό. Α, χέρι-χέρι. Χέρι-χέρι. Είσαι ακόμα εκπληκτικός άντρας. Και εσύ η κυρά μου. Ερίκο αγάπη μου, αν η Ελαΐδα δεν παντρευτεί το Ριχάρδο, θα φροντίσω να το χάσεις το βέξι. Νόμιζα πως δεν θα το έλεγες ποτέ. Μπορώ να το κάνω. Μπορείς να προσπαθήσεις. Ο Ριχάρδος μου θα γίνει βασιλιάς, όχι ο Ιωάννης σου. Σε ξέρω Ερίκο, ξέρω όλα σου τα κόλπα. Ξέρω την κάθε στροφή που θα κάνεις και θα σε περιμένω στη γωνία. Σε νοιάζει τόσο πολύ ποιος θα γίνει βασιλιάς? Με νοιάζει γιατί σε νοιάζει εσένα. Λεωνόρα, όλα αυτά τα χρόνια πολεμούσα και παζάρευα. Λες και το μόνο πράγμα που άξιζε ήταν τι θα γινόταν αφού θα πέθαινα. Τώρα όμως, και θα σε εκπλήξω με αυτό, ανακάλυψα κάτι για το οποίο αξίζει κάπως κανείς να ζει. Εντελώς τυχαία ανακάλυψα την ειρήνη. Την παραμονή των Χριστουγέννων. Από τότε που πέθανε ο Λουδοβίκος και όσο μεγάλο είναι ο Φίλιππος, δεν υπήρχε Γαλλία για να την πολεμήσω, και μέσα σε αυτή τη γαλήνη ανακάλυψα πόσο ωραίο είναι να γράφεις νόμους ή να κάνεις τη φορολογία πιο δίκαια ή να αποφασίζεις στο δικαστήριο ποιος χωρικός θα πάρει μια γελάδα. Σου λέω ότι δεν υπάρχει τίποτα πιο σπουδαίο στον κόσμο. Και τώρα το γαλάκι, ο Φίλιππος μεγάλωσε και εγώ έχω συγχαθεί τον πόλεμο. Πες αυτό που θέλεις να πεις Ερίκο. Ζήτα μου ό,τι είναι να μου ζητήσεις. Τι θέλεις να κάνω? Τι θέλεις να σου δώσω? Γη και είδωρ? Δώσε μου λίγη ειρήνη. Λίγη? Γιατί λίγη? Γιατί όχι αιώνια ειρήνη? Είναι και αυτό μια σκέψη. Αν μου σταθείς εμπόδιο θα σε χτυπήσω με ό,τι τρόπο βρω. Και βέβαια. Έλα. Ας περιμένουν 100 βαρώνοι και πρέπει να τους δώσουμε εικόνα αγαπημένου ζευγαριού. Βλέπεις αγάπη στο χαμογελό μου? Και αιώνια αφοσίωση. Ερίκο, Κυρία? μ' αγάπησες ποτέ? Όχι. Ωραία. Έτσι όλα θα είναι πολύ πιο ευχάριστα.
μιλήσουμε. Δεν έχουμε βρεθεί μόνοι μας οι δυο μας πόσο καιρό τώρα, αγόρι μου? 2 χρόνια? Μια χαρά είσαι, σου πάει ο πόλεμος. Όλα τα μαθαίνω. Παρακολουθώ από μακριά όλες τις αιματοχυσίες σου. Κάτσε. Μου παραχωρείς ακρόαση, θέλεις να με καληνυχτήσεις γλυκά ή μου στείνεις παγίδα? Θέλω πολύ να ξανά είμαστε ενωμένοι, Ριχάρδε. Όπως και εσύ το ελπίζω. Μα πρέπει να είσαι τόσο γνωσιρός. Έστειλα να σε φωνάξω για να σου πω ότι θέλω ξανά την αγάπη σου. Όμως δεν μπορώ να το πω όταν έχεις τέτοια μούτρα. Την αγάπη μου, σε τι θα σου χρησιμεύσει? Σε τίποτα. Τι λόγο θα μπορούσα να έχω που τη ζητάω? Όταν είσαι έτοιμη θα μου το πεις. Το ξέρω ότι είσαι νομωτός και μπορώ και σχεδιάζω συνέχεια. Πώς αλλιώς μπορεί να περάσει μια βασίλισσα την ώρα της στη φυλακή? Αλλά δεν είναι μόνο αυτό η ζωή μου. Το μυαλό μου δεν είναι ξεκομμένο από το σώμα μου. Δεν μπορώ να πω ότι αγαπάω το γιο μου και να γίνω πιστευτή. Εγώ στη θέση σου θα δοκίμαζα άλλο κόλπο. Δεν έχω τόσο πολύ καταπιεσμένο πάθος για σένα μέσα μου. Δεν υπάρχει φόβος να ξεχυλήσει. Είσαι βαρετός. Είμαι. Σαν ένα τραγούδι με μια νότα. Λα, πάντα η ίδια νότα. Απαρνήθηκα την εκκλησία από βαρεμάρα. Μπορώ να κάνω το ίδιο και με σένα. Δεν θα με απαρνηθείς ποτέ. Τουλάχιστον σου κρατάω την ακουητάνια. Νομίζεις ότι το κίνητρό μου είναι αγάπη για χωράφια? Νομίζω ότι θέλεις πίσω την ακουητάνια. Είσαι τόσο διπλοπρόσωπη ώστε ούτε νερό δεν θα ζήταγες αν διψούσεις. Στους ιστούς που υφαίνεις εσύ πιάνονται ακόμα και αράχνες. Αν είμαι τόσο διπλοπρόσωπη, τότε γιατί δεν φεύγεις? Μη στέκεσαι έτσι αναποφάσιστος μπροστά στην πόρτα της κόλασης. Αγάπαμε, αρνάκι μου, ή παράταμε. Να σας παρατήσω, κυρία. Με πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Η αναχώρηση είναι κάτι πολύ απλό. Βάζεις πρώτα μπροστά το αριστερό σου πόδι και μετά το δεξί. Μητέρα! Πάψε, αγάπες μου, η μαμά μαλώνει. Έρχεται ο πατέρας με τους όρους της συνθήκης. Μα και βέβαια, σου είπε ποιοι είναι. Δεν χρειάζεται. Νομίζεις ότι δεν ξέρω ποιος κερδίζει? Μα και βέβαια ξέρεις, αγάπη μου. Τους είπε τους όρους στο Φίλιππο. Όχι ακόμα. Έλα, Λαΐς, κάθισε. Όχι ακόμα, αλλά θα του παραχωρήσουμε ακρόαση σύντομα. Ελπίζω όλοι να παραβρεθείτε. Θα μας γνωστοποιήσεις τους όρους πριν ή απλώς ήρθες για να διασκεδάσεις? Καθόλου. Οι όροι είναι αυτοί. Τι προσφέρεις στο Φίλιππο, ή μάλλον τι δικό μου προσφέρεις στο Φίλιππο? Ό,τι έχει είναι δικό μου. Και τι είναι το τίποτα που θα πάρει ο Τζέφρι? Για το όνομα του Θεού, αγοράκια μου, δεν μπορείτε και οι τρεις σας να γίνετε βασιλιάς? Μπορούμε να προσπαθήσουμε. Τώρα πια δεν έχει σημασία. Η συνθήκη λέει ότι θα παντρευτείς την Αλαΐδα και θα το κάνεις. Ριχάρδε, θέλω να με διαδεχθείς. Στα δίνω και τα δυο. Και την Αλαΐδα και το στέμμα. Δεν έχω χιούμορ. Αν είχα θα γελούσα. Σου έχω φερθεί άσχημα, έτσι δεν είναι? Μου έχεις φερθεί αντάξιά σου. Το υπόσχομαι ότι θα κάνω αυτό που είπα. Και εγώ. Καημένο παιδί. Καημένε Ιωάννη. Είπε κανείς καημένε Ιωάννη? Μην κλαίτε όλοι μαζί. Για το όνομα του Θεού. Ακόμα και φωτιά να πιάνα δεν θα βρισκόταν ένας άνθρωπος να με κατουρίσει για να σβήσω. Φέρε τα δει να δοκιμάσουμε. Με μισή. Γιατί? Για ποιο λόγο με μισή? Εγώ είμαι ο πρωτότοκος. Εγώ είμαι ο διάδοχος. Εγώ είμαι ο ήρωας. Τι σου έκανα? Σου έκανα τίποτα όταν ήμουν μικρός και μου το φυλάς? Όταν εγώ ήμουν 6 χρονών και εσύ 16 σε πείραξα? Για ό,τι σου έχω κάνει, συγχώρεσέ με. Τι να μου έχεις κάνει εσύ? Εσένα δεν σε έχω δει ποτέ μου. Σε πήραν από μένα όταν ήσουν μωρό. Ο Ερίκος φταίει. Η μαμή με έκοψε από σένα όταν με γέναγες και από τότε δεν σε ξανάδα. Αν σε βοηθάει, βάλτε με μένα. Η μαμή φταίει. Πέταξε το μωρό και κράτησε τον ομφάλιο λόρο. Λοιπόν, είσαι το όνειρο κάθε μικρού αδελφού, το ξέρεις? Από μικρός ονειρευόμουνα. Γιαννάκι μου. Ναι, μητέρα, ναι. Καλά και ψέμε και από πάνω. Αν μ' άφηνες θα το έκανα. Να σ' άφηνα, να σ' αφήσω να μ' αγκαλιάσεις όπως δεν το έκανες ποτέ? Μα και βέβαια, μπορείς να το κάνεις. Πες πως είμαι ο Ριχάρδος. Να, αγκάλιασέ με. Έτσι, ακριβώς έτσι. Τώρα φύλλα το πιπικιασμένο μαγουλό μου και χάιδεψέ μου τα μαλλιά. Ιωάννη. Ψέματα! Όλα ψέματα! Ξέρεις τι είμαι? Το τίποτα της οικογένειας. Ο Τζέφρι είναι ο έξυπνος και ο Ριχάρδος γενναίος. Και εγώ δεν είμαι τίποτα. Είσαι κάτι για μένα. Θα σου δείξω εγώ, Ελεονόρα. Δεν έχασα ακόμα. Έλα, Τζεφ. Σε μισό λεπτό. Τι είπες? Ακούσατε κάποιο θόρυβο? Άκουσε κανείς ένα ντουπ? Αυτό το ντουπ, Ιωάννη, ήταν ο κρότος που έκανες με την πτώση σου. Έχει πήξει ο τόπος από πρωθυπουργούς. Και ο πύργος από βασιλιάδες. Δηλαδή, με παρατάς τα αλήθεια? Όχι, σε έχω κιόλας παρατήσει, Ιωάννη. Σκασίλα μου! Δεν έχω ανάγκη από κανέναν. Λοιπόν, μαμά, εδώ είμαστε. Ο Ιωάννης μόλις έχασε τον πρωθυπουργό του, έτσι δεν είναι? Και εσύ βρήκες το δικό σου. Η μαμά θα σε πικράνει. Δεν μου έχεις εμπιστοσύνη.
Το ξέρεις ότι ο Ερίκος δεν είπε ακόμα την τελευταία του λέξη για τον Ιωάννη. Θα κρατήσει το βέξινος που να παγώσει ο ήλιος. Και όσο για το γάμο του Ριχάρδου θα περιμένουμε μέχρι τη δεύτερη παρουσία. Το ξέρω. Το ξέρεις ότι το ξέρω. Το ξέρω ότι το ξέρεις ότι το ξέρω. Το ξέρουμε ότι ο Ερίκος το ξέρει. Και ο Ερίκος το ξέρει ότι το ξέρουμε. Είμαστε μια οικογένεια που ξέρει πολλά. Δέχεσαι τις υπηρεσίες μου, ναι ή όχι? Γιατί εγκαταλείπεις τον Ιωάννη? Γιατί θα νικήσεις εσύ. Δεν νίκησα ακόμα. Με τη δικιά μου τη βοήθεια θα νικήσεις. Ο Ιωάννης είναι του χεριού μου. Ό,τι και να του πω θα το χάψει. Θα τον πάρω από το χέρι και θα τον οδηγήσω σ' όποια παγίδα του στήσεις. Είσαι καλός. Είσαι πολύ καλός, Τζεφ. Ο Ιωάννης συμφώνησε? Σε τι πράγμα? Στο να σε κάνει πρωθυπουργό του, αν με προδώσεις. Έχω κι εγώ μερικές αρχές. Τότε πόσα σου έδωσε ο Ερίκος? Πόσα μου έδωσε ο Ερίκος? Ποια είναι η ταρήφα για να με πουλήσεις αυτόν? Ή μήπως βρήκες τρόπο να πουλάς όλους σε όλους? Όχι ακόμα, μαμά, αλλά το ψάχνω το πράγμα. Δεν με ενδιαφέρει ποιος θα γίνει βασιλιάς, αλλά ενδιαφέρει εσένα και τον Ερίκο. Θέλω να σας βλέπω τους δυο σας να σκοτωνόσαστε. Μιλάς σοβαρά, έτσι δεν είναι? Άδικο έχω. Έχεις το δώρο του να μισείς. Εσύ είσαι ειδική, θα πρέπει να ξέρεις. Μ' αγαπούσες όλα αυτά τα χρόνια. Απίστευτο. Έκανα τη βασίλισσα να στεναχωρηθεί. Κυρία, δεν πάτε να πεθάνετε, λέω εγώ. Σε χρειαζόμαστε. Βοήθησέ μας. Και να χάσω όλο το γούστο που θα κάνω πουλώντας σας? Γίνου πρωθυπουργός του Ριχάρδου. Σκάτα. Τζέφρι. Τι να κάνουμε? Έτσι κλείνονται οι δουλειές. Αν τον θέλουμε είναι δικός μας, Ριχάρδη. Μπορώ να έχω λίγο κρασί? Γιατί να έχω τόσο έξυπνα παιδιά? Θα μας πουλήσει όλους, ξέρεις. Αλλά μόνο αν νομίζει ότι νομίζουμε ότι δεν πρόκειται να μας πουλήσει. Σκηνές. Δεν μπορώ να αγγίξω τα παιδιά μου παρά μόνο όταν κάνουμε σκηνές. Τι έχεις, Ριχάρδε? Τίποτα. Είναι πολύ βαρύ το δικό σου το τίποτα. Όταν σου γράφω ή στέλνω να σε φωνάξουν ή σου μιλάω ή προσπαθώ να σε αγγίξω, παίρνω απάντηση το τίποτά σου. Βαρύ, σαν βράχος. Μην παίζεις τις σκηνές σου μαζί μου. Αν μπορούσα δεν θα το έκανα. Δεν θα κερδίσεις και πολλά. Είναι το μόνο πράγμα που είμαι καλύτερος από σένα. Εσύ είσαι πιο σοφή, πιο πονηρή, πιο πεπειραμένη. Εγώ είμαι πιο ψυχρός. Με αγγίζουν λιγότερα πράγματα. Δεν έχεις ιδέα τι είσαι. Εγώ ξέρω ποια είμαι χρόνια τώρα. Κάποτε ήθελα χιλιάδες πράγματα. Ήθελα ποίηση και δύναμη και τους λεβέντες που την δημιουργούν. Τότε ήθελα ακόμα και τον Ερίκο. Τώρα ένας είναι ο πόθος μου. Να σε δω βασιλιά. Το μόνο πράγμα που θες είναι να δεις τα άντερα του πατέρα στο πιάτο. Δεν σε νοιάζει ποιος θα κερδίσει. Φτάνει μόνο να χάσει ο Ερίκος. Θα ανέβαζε στο θρόνο ακόμα και το Φίλιππο. Θα μας πέταγε στους Φράγκους ή θα μας έδινε στους Βυζαντινούς. Θα κάνεις ό,τι να είναι για να χάσει ο πατέρας. Χαίρομαι που το ξέρεις. Είσαι η προσωποποίηση της Μύδιας. Αλλά ξέρετε, αυτό το γιο δεν θα το χρησιμοποιήσεις ποτέ για να εκδικηθείς τον άντρα σου. Μπορώ να σε κάνω ό,τι θέλω. Να σε φορέσω σκουλαρίκι στο αυτί μου. Αλλά καλύτερα να πέθανα. Είσαι αρκετά αγριά. Θα πεθάνεις σύντομα. Πόσο πολύ σε έχει αλλάξει η αιχμαλωσία μου. Ο Ερίκος ήθελε να με πληγώσει και όμως κομμάτιασε εσένα. Μου δίνεις λίγο κρασί ακόμα? Κοίτα το χέρι μου. Ξέρεις πόσοι άντρες λαχταρούσαν αυτή την αρπάγη γερακιού κάποτε? Όταν γνωριστήκαμε ο Ερίκος ήταν 18 χρονών και εγώ βασίλισσα της Γαλλίας. Κατέβαινε από το βορρά. Το μυαλό του ήταν σαν του Αριστοτέλη και η θωριά του σαν όλες τις αμαρτίες του κόσμου. Παραβήκαμε και τις 10 εντολές μαζί. Έκανα 3 μήνες να χωρίσω το Λουδοβίκο και την Άνοιξη το Μάη εδώ κοντά παντρευτήκαμε. Ο νεαρός κόμις Ερίκος και η κόμισά του. Αλλά σε 3 χρόνια ήταν βασιλιάς της Αγγλίας και εγώ βασίλισσά του. Όλα αυτά τα κατάφερε στα 21 του. 5 χρόνια νεότερος από σένα, στρατηγέ μου. Ξέρω να μετράω. Δεν μπορείς να φανταστείς τους γονείς σου να αγαπιούνται, έτσι δεν είναι? Κι όμως αγαπιόμασταν. Ακόμα δεν είχε ενσκύψει ο Θωμάς Μπέκετ ούτε η Ροζαμούντι. Δεν υπήρχαν τότε αντίπαλοι, μόνο εγώ. Και μετά γεννήθηκε ο μικρός ο Ερίκος και εσύ και όλα τα άλλα τα μπουμπούκια στο περιβόλι μου. Ναι, αγάπη μου. Αν ήμουν αστήρα θα ήμουν πολύ πιο ευτυχισμένη σήμερα. Αυτό ήταν για να με πληγώσεις? Τι κρίμα. Σκοτωνόμαστε με τον Ερίκο για το ποιος θα είναι ο επόμενος. Για ποιον γιο μας θα φέξει καινούρια μέρα και ποιον θα το φάει το σκοτάδι. Και δεν θα ζήσουμε να το δούμε. Ορίστε εσύ. Σ' αγάπησα πιο πολύ από τον Ερίκο και μου κόστισε τα πάντα. Τι θέλεις? Θέλω να ξανάμαστε όπως είμαστε. Δεν είναι αυτό. Εντάξει τότε. Θέλω την Ακουιτάνια. Επιτέλους, αυτή είναι η μητέρα που θυμάμαι. Όχι, δεν είναι αυτή καθόλου. Αλλά αν αυτή σου πάει περισσότερο, τότε αυτήν θα έχεις. Μπορούμε να νικήσουμε.
Μπορώ να σου εξασφαλίσω την Αλαΐδα. Μπορώ να κανονίσω να γίνει ο γάμος σου, αλλά για να τα κάνω όλα αυτά χρειάζομαι την Ακουιτάνια. Πρέπει να την έχω. Λοιπόν, ήσουν καλύτερη στη σκηνή σου με τον Τζέφρι. Θες να γράψω τη διαθήκη μου? Στο Ριχάρδο όλα. Τότε θα με πίστευες? Δώσε μου χαρτί. Το χαρτί καίγεται. Και σκίζεται και η βροχή το κάνει μπάλα. Τι θες να κάνω? Νομίζω ότι ο Τζέφρι το είπε πολύ ωραία. Δεν πας να πεθάνεις. Σ' αγαπάω. Δεν αγαπάς τίποτα. Δεν είσαι ολόκληρη, σου λείπει ό,τι ανθρώπινο. Είσαι τόσο πεθαμένη όσο και θανατερή. Μη με αφήνεις. Ήσουν όμορφη κάποτε. Έχω δει πορτρέτα σου. Δεν θυμάσαι πόσο μ' αγάπαγες? Αμύδρα, σαν σε παραμύθι. Το θυμάσαι? Ήμασταν πάντα πιασμένοι χέρι-χέρι. Δώσε μου το χέρι σου. Να, έτσι ήταν. Τόσο άγριο και ζεστό ήταν το χέρι σου. Το χέρι μου όμως δεν καίγεται. Θα χαράξω τη διαθήκη μου απάνω του. Με αυτό το μαχαίρι. Κοίτα. Στον Ριχάρδο όλα. Μητέρα. Θυμάσαι που σου μάθαινα αριθμητική και ποίηση και πώς να παίζεις λαούτο? Μητέρα. Βλέπεις? Το θυμάσαι? Σου μάθα χορό και γλώσσες και όσο μουσική ήξερα. Και πώς να αγαπάς ό,τι είναι όμορφο. Ο ήλιος ήταν πιο ζεστός τότε και ήμασταν κάθε μέρα μαζί. Εδώ είσαι, Ιωάννη. Άντε να βρεις κανέναν άλλον ηλίθιο. Είσαι θυμωμένη. Ωραία. Λοιπόν, άκου το σχέδιό. Παλεύεις? Ιωάννη, σκέψου. Σκέψου λίγο, θα σε πρόδεινα ποτέ. Γιατί όχι? Όλοι το κάνουνε. Ιωάννη, έκανα ότι στράφηκα εναντίον σου για να κερδίσω την εμπιστοσύνη τους. Έπιασε. Με πιστεύουνε. Και το κεφάλι να σου κόβανε, εγώ δεν θα πίστευα ότι θα πεταγόταν αίμα από το λαιμό σου. Αν δεν γίνεις εσύ βασιλιάς, εγώ θα είμαι ένα τίποτα. Είσαι ο δρόμος μου προς τη δύναμη, Ιωάννη. Δεν σε εμπιστεύομαι. Να εμπιστεύεσαι πάντα τα ελαττώματα. Να εμπιστεύεσαι την πανουργία αν με θεωρείς πανούργο. Χρησιμοποίησέ με, ξαπάτησέ με, πέταξέ με, αλλά όχι πριν σε κάνω βασιλιά. Νομίζεις ότι είσαι πιο έξυπνος από μένα, Εντάξει. Τι είναι το σχέδιό σου? Πρέπει να κάνουμε μια συμφωνία με τον Φίλιππο. Γιατί? Γιατί τώρα ο Ριχάρδος μετράει και όχι εσύ. Τι είδους συμφωνία? Πόλεμο. Αν ενωθούμε οι τρεις μας και πολεμήσουμε τώρα, ο Ριχάρδος ξόφλησε. Εννοείς θα τον καταστρέψουμε? Ναι. Και τη μητέρα? Και τη μητέρα. Λοιπόν, το κάνουμε ή όχι? Πρέπει να το σκεφτώ. Είμαστε παραπανήσιοι πρίγκιπες τώρα. Και ξέρεις που τους πετάνε τους παραπανήσιους πρίγκιπες? Χαμηλά? Πολύ χαμηλά. Βλέπω ότι Φίλιππε, ήρθα νωρίς για την ακρόασή μου. Ή μήπως ήρθα αργά? όχι. Ήρθε συγκλονιστικά στην κατάλληλη στιγμή. Αισθάνομαι μια περίεργη συγγένεια μαζί σου, Φίλιππε. Ώστε κι εσύ το νιώθεις, Ήσουνα ακριβώς πίσω από την πόρτα. Πώς το ξέρεις? Μπήκες τόσο πολύ τη στιγμή που έπρεπε. Μαθαίνω. Λοιπόν, είναι τίποτα που δεν το κρυφάκουσες? Την απάντηση του Ιωάννη. Το θέλει τον πόλεμο ή δεν τον θέλει? Εσύ τον θέλεις? Αν ο Ιωάννης σου ζητήσει στρατιώτες θα τους έχει? Αν ο Ιωάννης θέλει πόλεμο θα τον έχει. Τ' άκουσες αυτό, Ιωάννη? Σκέφτομαι. Άσε με να σε βοηθήσω. Στο θρόνο ανεβαίνει ή ο Ριχάρδος ή εσύ. Φίλιππε, νομίζεις ότι θα νικήσουμε? Είμαι βέβαιος. Θα κάνεις αυτό που σου λέω και τίποτα άλλο. Έρχεται ο πατέρας. Καλύτερα να φύγουμε, Φίλιππε. Έχουμε και σχέδια να καταστρώσουμε. Έλα, Ιωάννη. Σε μισό λεπτό, σε μισό λεπτό. Αλλά είσαι. Λίγη ησυχία και εμπιστοσύνη δεν θα βλέπετε καθόλου. Αρκετοί ηλίθιοι με ενοχλούν αυτή τη στιγμή. Πατέρα, έχεις λίγη ώρα? Για τι πράγμα? Αν είχες 2 λεπτά θα ήθελα να μιλήσουμε. Έχω δουλειά τώρα. Είδες το Φίλιππο? Άκου, εκείνο το κυνήγι που σχεδιάζαμε για τα γενέθλιά μου. Λοιπόν. Άστο, δεν θέλω να πάω. Γιατί? Δεν θέλω. Ναι, αλλά το έχουμε κανονίσει. Πάω να σου φωνάξω το Φίλιππο. Δεν πέρασες ωραία πέρσι. Πολύ ωραία.
Τι συμβαίνει, αγόρι μου? Είπες ότι έχεις δουλειά. Ναι, ωραία, αλήθεια, αλλά... Έχεις πιο σοβαρά πράγματα να κάνεις. Ιωάννη, δεν μπορώ να σε βοηθήσω αν δεν ξέρω τι έχεις. Τα πίνεις όλα στο Ριχάρδο. Α, πιστεύεις ότι θα το έκανα? Δεν μ' αγαπάς πια. Πάψε να γκρινιάζεις και... Στάσου ίσιος. Πόσες φορές πρέπει να σου το πω? Πότε θα γίνει η στέψη μου? Όταν πω εγώ. Αυτή δεν είναι απάντηση. Ιωάννη! Γιατί δεν της λες πόσο την αγαπάς? Είσαι απίθανος με τις γυναίκες. Τώρα τι ήταν αυτό, ένας Θεός ξέρει. Σε άκουσε πριν όταν έλεγες πως τον αποκληρώνεις. Και θα αναρωτιέται αν το εννοούσες. Αν το εννοούσα, όταν του έχω κάνει και τον πατέρα και τη μητέρα και την ταντά και όλα. Μα αυτός είναι ό,τι έχω και δεν έχω. Κάθε πότε πρέπει να το ακούει, κάθε βράδυ. Πρέπει αντί για ορεκτικό στο φαγητό μας να λέμε ποιον αγαπάμε και ποιον δεν αγαπάμε. Εμένα με υποσχέθηκες στο Ριχάρδο. Και νομίζεις ότι μιλούσα σοβαρά? Νομίζω, Ερίκο, ότι διασκεδάζεις με το να με περνάς από χέρι σε χέρι. Τι είμαι για σένα, το σερβίτσιο της οικογένειας? Ή μήπως είμαι ό,τι έχεις και δεν έχεις, όπως ο Ιωάννης? Ο Ιωάννης πρέπει να πάρει την ακουιτάνια. Σου μιλάω για ανθρώπους και εσύ μου απαντάς για επαρχίες. Μπερδεύονται μέσα μου συνέχεια. Τι είναι η ακουιτάνια για την Ελεονόρα? Δεν είναι επαρχία. Είναι ένας τρόπος για να με τυραννάει. Γι' αυτό τώρα προσπαθεί να σαγηνεύσει απάνω το Ριχάρδο. Θα του τη φάει και να μου το θυμηθείς. Και τι δεν θα έδινα για να μπορέσω να την ακούσω. Σου να θα αναχοροπηδάς, αγόρι μου, και να παίζεις το φλάουτο και το λαγούτο. Μα είναι εκπληκτικό. Ίδια με κάνεις. Είπα, μια και κατεβαίνω, να φέρω και τα δώρα. Πού είναι το δέντρο? Α, τι είναι το δικό μου δώρο? Τι παιδί που είσαι, πάντα ρωτάς. Αυτό είναι το δικό σου πακέτο. Α, στον Ερίκο. Βαρύ. Είναι τα φόπλακά μου, Ελεονόρα, με κακομαθαίνεις. Δεν μπορούσα ποτέ να σου αρνηθώ τίποτα. Πρέπει να το παραδεχτώ. Εσείς οι δυο γερνάτε τόσο χαριτωμένα. Επιτρέψτε μου. Μη φεύγεις. Τη σκοτώνει όταν βλέπει πόσο πολύ σε έχω ανάγκη. Με έχεις τόση ανάγκη, Ερίκο, όσο και ο ράφτης στη βαριά του σιδερά. Αλλά είσαι. Ξέρω τι θα πει τώρα. Θα πει πως με αγαπάει. Πιο πολύ από τη ζωή μου. Της τα λέω αυτά για να μην χάσει το ηθικό της. Λοιπόν, πώς θα πήγες με τον Ριχάρδο? Του κάνεις την καρδιά να λιώσει? Νομίζεις ότι θα έπρεπε να μου επιστρέψει την ακουιτάνια? Δεν βλέπω γιατί όχι. Στο κάτω-κάτω του υποσχέθηκα το θρόνο. Ξέρεις, ο γιος μας αναρωτιέται αν οι υποσχέσεις σου μετράνε. Μα δεν βοηθάει σε τίποτα να αναρωτιέσαι αν ο αέρας είναι καθαρός όταν είναι το μόνο πράγμα που μπορεί να αναπνεύσεις. Αυτό του είπα κι εγώ. Λοιπόν, την πήρες? Θα στη δώσει πίσω? Πώς μπορείς να νομίζεις ότι εγώ θα την πρόσφερα μετά στον Ιωάννη? Μετράει φοβερά για μένα. Γιατί? Έχει καμιά σημασία ποιος θα είναι μετά από μας? Ρώτα όποιον γλύπτη θέλεις. Ρώτησε τον Μπραξιτέλη. Γιατί δεν δουλεύεις πάνω σε βούτυρο? Γιατί δεν διαρκεί, Ελεονόρα. Γι' αυτό. Και ο Ιωάννης είναι από χαλκό? Θα πρασινίσει κι αυτός και θα φθαρεί όπως όλοι μας η γη. Το ξέρω. Ο Ριχάρδος θα ανέβει στο θρόνο. Το άκουσες που το είπα? Τι άλλο θέλεις? Δεν έχει ακουιτάνια για τον Ιωάννη. Πρέπει να του δώσω κάτι. Δεν είναι δυνατόν να φτάσουμε σε κάποια συμφωνία. Αγάπη μου, σε έναν κόσμο που ανασταίνονται μαραγγί όλα είναι δυνατά. Τον γέννησες που να πάρει ο διάβολος, γιος σου είναι. Ναι. Τον είχα στην κοιλιά μου για 280 μέρες. Τη θυμάμαι μία-μία. Μόλις είχες βρει τη Ροζαμούντι τότε. Θέλω να ξέρω τι σε έχει πιάσει ειδικά με αυτήν. Έχουν περάσει από τη ζωή μου τόσες άλλες. Αμέτρητες. Και εσύ, για να κάνουμε ένα λογαριασμό. Σε πόσον κρεβάτι αξάπλωσες? Του Θωμά Μπέκετ. Ψέματα! Το ξέρω. Δεν μας πάει η ζήλια, Ερίκο. Όχι, δεν μας πάει. Σε νοιάζει ακόμα, έτσι δεν είναι? Θέλω την ακουιτάνια για τον Ιωάννη. Τη θέλω και θα την έχω. Με απειλείς, θα με βασανίσεις, θα με κάψεις με λάδι, θα με δέσεις στον τροχό ή θα μου κάνεις το κορμί μου κομματάκια? Έχω τα χαρτιά και θα τα υπογράψεις. Και πώς θα με αναγκάσεις? Με απειλές? Υπόγραψε ή σου κόβω το φαΐ? Με δάκρυα? Υπόγραψε πριν γίνει κομμάτια η καρδιά μου? Με προσφορές, με δωροδοκίες, με συμφωνίες? Γέρο μου, είμαι σαν τη γη. Δεν υπάρχει τρόπος να με φέρεις γύρα. Σε λατρεύω. Μην κουράζεις άλλο τα γερικά σου πόδια, ο δρόμος είναι κλειστός. Ωραία μου. Έχω να σου προτείνω κάτι. Άλλη πάλι πρόταση. Θέλεις να δώσω την πλουσιότερη επαρχία της Ευρώπης στον Ιωάννη? Με τι αντάλλαγμα? Για πες μου, μεγάλο μυαλό, τι? Την ελευθερία σου. Α. Τη στιγμή που ο Ιωάννης έχει την ακουιτάνια, είσαι ελεύθερη. Και σκέψου, το Λονδίνο στα πόδια σου, χειμώνες στην Προβυγγία, θα επισκέπτεσαι το Ριχάρδο όπου κάνει τις φαγές του. Όλα αυτά για μια υπογραφή. Είσαι καλός. Το ξέρα πως θα ήταν το γούστο σου. Πάντα σ' άρεσε να ταξιδεύεις. Ναι, πάντα. Έφτασα να υποχρεώσω τον καημένο του Λουδοβίκο να με πάρει σε σταυροφορία. Είδες προσβολή στα θεία. Έδισα τις κυρίες επί των τιμών σαν Αμαζόνες και φτάσαμε με τα στήθια έξω στα μισά της Δαμασκού.
Ο Λουδοβίκος έπαθε την καρδιά του και εγώ εγκάβματα από τον ήλιο. Αλλά τα στρατά θαμπόθηκαν. Ερίκο, με πνίγεις. Νομίζεις ότι μου αρέσει αυτό που κάνω? Σε πιστεύω. Το ξέρω ότι σε νοιάζω. Να είμαι φυλακισμένη, χτισμένη σε ένα κάστρο όταν έχω γνωρίσει όλο τον κόσμο. Και εγώ δεν ξέρω πώς σε παίζησα. Αυτά τα 10 χρόνια, Ερίκο, ήταν απίστευτα. Και μου προσφέρεις το μόνο πράγμα που θέλω, αν σου δώσω το μόνο πράγμα που έχω. Και νοιάζεσαι για μένα. Δίνεις πιο πολύ αγάπη στα γεράκια σου. Τα γεράκια μου φέρονται καλύτερα. Σε δεραίνει ο γάμος και για μένα, λοιπόν. Υπόγραψε και θα ανακοινώσουμε τα ευχάριστα νέα. Η Βασίλισσα είναι ελεύθερη. Ο Ιωάννης έχει και αυτός κτήματα. Ο Φίλιππος είναι ικανοποιημένος και ο Ριχάρδος παίρνει πριγκίπισσα. Εντάξει, θα υπογράψω. Με έναν όρο. Ποιον? Θα γίνει ο γάμος τώρα. Τι? Γιατί σε εκπλήσει? Δεν είναι τόσο ξαφνικό. 16 χρόνια είναι αραβωνιασμένη. Καιρός να γίνει ο γάμος. Κουμπάρος μπορεί να είναι ο Ιωάννης. Πολύ θα γελάσουμε. Και εσύ θα φέρεις την ύφη στην εκκλησία. Θέλω να σε δω να το κάνεις. Μπορώ να ζήσω και χωρίς την Αλαΐδα. Και εγώ νόμιζα ότι την αγαπάς. Την αγαπάω. Δόξα τω Θεώ. Για μια στιγμή φοβήθηκα. Νόμιζα πως δεν θα πληγωθείς. Γεμίζεις φόβο και συμπόνια. Τι τραγωδία που είσαι. Ξέρεις τι σκέφτομαι? Αναρωτιέσαι ποτέ αν κοιμήθηκα με τον πατέρα σου? Τον πατέρα μου? Δεν είναι αλήθεια βέβαια, αλλά διαδόσεις. Ακούει κανείς τόσα. Δεν αναρωτιέσαι ποτέ? Είναι τόσο ωραίο να με μισείς, σε γεμίζει τόσο Όχι, πολύ. Είναι φοβερό. Τότε πάψε. Πώς, μόνο γι' αυτό ζω. Ροζαμούντης αγαπούσα. Ιωάννη, Ριχάρδε, Τζέφρι. Βρείτε μου ένα παπά. Γιατί? Κάνω. Θα σου δείξω, μα το Θεό θα σου δείξω. Κάποιος να μου φέρει ένα παπά. Γιατί, τι συμβαίνει? Ο Ριχάρδος παντρεύεται. Τώρα? Παντρεύεται τώρα? Παιδί μου, έχεις μυαλό ξηράφι. Εσύ κολεγριασμένη, ό,τι και αν πεις δεν μπορείς να με πληγώσεις. Αλλά εσύ πατέρα μπορείς. Γιατί έτσι θέλω. Τζέφρι, πήγε να μου φέρεις ένα επίσκοπο. Φέρε το γεροντούρχαν. Εδώ παρακάτω είναι. Εντάξει, μητέρα. Αλέης, θα σε πανέμορφη νυφούλα. Μάλλον θα κλάψω. Κάνεις σαν να πιστεύεις ότι θα γίνει. Θα γίνει. Υποκρίνεται. Δεν το καταλαβαίνεις όταν υποκρίνεται ο Ερίκος. Όχι αυτή τη φορά. Δεν θα με παρατήσει. Τι σε κάνει να το πιστεύεις? Έτσι μου είπες. Δεν είσαι η Ελένη μου, δεν θα πάω στο πέλαγος με 1000 πλοία για σένα. Τελειώσαμε. Δεν σε πιστεύω. Περίμενε 10 λεπτά και θα δεις. Ειδοποίησα τον Τούρχαν, θα περιμένει στο παρεκκλήσι. Ωραία, να τελειώνουμε. Δεν μου το κάνεις αυτό, Ερίκο. Πάρτι, Ριχάρδε. Περίμενε. Δεν με θέλεις, Ριχάρδε, έτσι δεν είναι? Όχι. Όχι ακόμα. Φίλιππε, άκουσέ με. Είμαι αδερφή σου, Φίλιππε. Δεν με λυπάσαι? Ελεονόρα, μητέρα μου, μην το αφήσεις να γίνει. Ερίκο, αν μ' αγάπησες ποτέ. Δεν θέλω. Δεν το δέχομαι. Όταν με ρωτήσει ο παπάς θα πω όχι. Ερίκο, σε παρακαλώ. Γιατί με δίνεις, Ερίκο? Γιατί? Μα τι έχεις να κερδίσεις? Τα κουιτάνια βέβαια. Τι είπες? Η μητέρα σου κερδίζει την ελευθερία της και εγώ την ακουιτάνια. Έτσι δεν είπαμε, Λεωνόρα? Συμφώνησες ή δεν συμφώνησες? Και βέβαια συμφώνησε. Το ήξερα. Υποκρισίες. Όλα υποκρισίες. Με χρησιμοποίησες, μητέρα, και εγώ το πίστεψα. Μα το Θεό ηλίθιος, τα πίστεψα όλα. Τα εννοούσα όλα. Δεν έχει γάμο. Δεν θα γίνει γάμος. Αγόρι μου. Όχι με τέτοιο αντάλλαγμα. Ναι, αλλά ο Ντούρχαν περιμένει. Όχι και την ακουιτάνια για την Αλαΐδα. Πρέπει να την παντρευτείς, για χάρη μου, Ριχάρδε. Πολλά σου ζητάω. Ποτέ. Το υποσχέθηκα στο Φίλιππο, έλα στη θέση μου. Στο διάολο και ο γάμος και εσύ κι η θέση Δεν σου. θα τολμήσεις να με αψηφίσεις. Νομίζεις? Φίλιππε, είσαι ο βασιλιάς της Γαλλίας, για το όνομα του Θεού. Πες κάτι. Κάνε κάτι. Για τόλμα να με απειλήσεις, Φίλιππε. Φόβησέ με. Βλάκα. Βρίσκεις? Δεν επρόκειτο ποτέ να τον κάνει αυτό το γάμο. Για ξαναπες το αυτό. Είσαι καλός στους τίμους. Μ' αρέσει όπως το παίζεις. Αγοράκι, μην τολμήσεις να ξαναπείς σε ένα βασιλιά ότι είναι ψεύτης. Δεν είμαι αγοράκι, ούτε δικό σου ούτε κανενός άλλου. Αγοράκι, ήρθες εδώ ζητώντας να γίνει ο γάμος ή να σου δώσω πίσω το βέξιν. Μάρτης μου ο Θεός, δεν θα δεις ούτε το ένα ούτε το άλλο. Σου λέω όχι και στα δύο. Έχει συνθήκη με τη Γαλλία. Στο διάολο η συνθήκη με τη Γαλλία. Και στο διάολο και οι Γάλλοι. Όσο ζω και υπάρχω, η Αλαΐδα δεν θα παντρευτεί ποτέ. Η ζωή σου και το ποτέ έχουν εντελώς διαφορετική διάρκεια. Όχι κατ' εμέ, αγοράκι μου. Αυτό θα το δούμε, κυριέ μου. Το λιοντάρι βρυχάται. Για δείξε μου τα κυτρινισμένα σου δόντια να τρομάξω. Μη το χαλάς, Ριχάρδε. Δέξου το κάπως καλύτερα. Πώς είναι το πονεμένο σου πόδι? Καλά, ευχαριστώ. Και η πλάτη σου και όλα τα άλλα? Γερνάς. Και καμιά μέρα. Πότε? Είμαι 50 χρονών τώρα. Μα το Θεό, αγόρι μου, είμαι ο πιο γέρος άνθρωπος που ξέρω. Περνάω τον Πάπα 10 χρόνια. Λοιπόν, τι θα γίνει?
Θα χτυπηθούμε με τις πάθες όταν είμαι 85. Δεν είμαι δευτερότοκος, όχι πια. Ο Ερίκος σου είναι στον τάφο. Το ξέρω, εγώ τον έθαψα. Το στέμμα είναι δικό μου. Δικό σου είναι ό,τι σου δώσει ο μπαμπάς σου. Είμαι διάδοχος. Σε τι πράγμα? Τότε θα χτυπηθούμε τώρα. Αυτή τη στιγμή. Στο πεδίο της μάχης. Έχουμε πόλεμο. Ναι, έχουμε πόλεμο. Έχω 2.000 άνδρες στο Πουατιέ. Μπορούν να σε ακούσουν από εκεί. Όχι, φώναξε τους. Φώναξε τους και να δούμε αν θα έρθουν. Γιατί πιο κοντά στο Πουατιέ από ότι αυτή τη στιγμή δεν πρόκειται να βρεθείς. Δεν θα τολμήσεις να με κρατήσεις εχμάλωτο. Είσαι γιος βασιλιά και σου φέρουμε με σεβασμό. Μέσα στο κάστρο μπορείς να πηγαίνεις όπου θέλεις. Δεν μπορείς να με κρατήσεις εδώ. Ώσπου να συμφωνήσουμε όλοι ότι ο Ιωάννης είναι ο διάδοχος και μπορώ να το κάνω και θα το κάνω. Δεν υπάρχει κάστρο που να μπορεί να με κρατήσει. Βάλε τους φρουρούς σου. Απίστευτο. Ξαναείμαι βασιλιάς. Έγινε θαύμα. Είσαι ευτυχισμένος για μένα, Τζεφ? Είμαι ευτυχισμένος και για τους δυο μας. Έλα, Ιωάννη. Παραλίγο, Παραλίγο να κερδίσω. Παραλίγο να έχω την ελευθερία μου και την αλαΐδα για το γιο μου. Θα μου άρεσε ελεύθερη. Το έπαιξες πολύ ωραία, Ερίκο, ήσουν καλός. Ναι, το ξέρω. Πήγες να το πιστέψεις, έτσι δεν είναι? Το τι μ' αρέσει να είμαι βασιλιάς. Λοιπόν, Ερίκο, αφέντη μου και κυριέ μου, τώρα τι κάνουμε? Δεν έχω ιδέα. Ξέρω ότι τώρα κερδίζω και ξέρω ότι και στο τέλος θα κερδίσω. Αλλά ποια θα είναι η επόμενη κίνηση? Δεν φοβάσαι? Όχι. Νομίζω ότι φοβάσαι. Εγώ φοβάμαι. Μην παίζεις με τα αισθήματα, Ερίκο. Όχι με τα δικά μου. Δεν ήταν δυνατό να σε χάσω. Μετράς για μένα πολύ περισσότερο από ό,τι νόμιζα. Ελεονόρα, έχεις φορέσει το ενιγματικό σου πρόσωπο. Ήθελα να ξέρω πώς αισθάνεσαι. Εκπληκτικά. Είμαι κλειδαμπαρωμένη εδώ μέσα με τα παιδιά μου. Ποια μάνα δεν θα το ήθελε αυτό? Ένα πράγμα. Ναι. Μπορώ να σε δω να τη φυλάς? Δεν μπορείς να σταματήσεις για μια στιγμή. Σε βλέπω κάθε βράδυ. Το φτιάχνω με το μυαλό μου πριν κοιμηθώ. Άστο έτσι. Η περιέργειά μου είναι διανοητική. Θέλω να δω αν πέφτω έξω. Αλαΐς, ξέχασε το δράκο στην πόρτα. Έλα. Πίστεψε ότι σ' αγαπώ γιατί σ' αγαπώ. Πίστεψε ότι είμαι δικό σου για πάντα γιατί είμαι. Πίστεψε στη χαρά και στη γαλήνη που μου δίνεις και πίστεψε. Λοιπόν, θέλεις κι άλλο, Ελεονόρα? Ερίκο. Είμαι γέρος και μόνος μου σε ένα άδειο κάστρο. Είναι μαζί μου, Αλαΐς. Τι τραγούδια θα είχε φτιάξει ο Σολομώντας για μένα αν με είχε δει. Δεν μπορώ, όχι. Δεν θέλω να κοιτάξω στον καθρέφτη. Θα γίνω στυλιάλατος. Έχασα πάλι. Νικήθηκα. Για την ώρα. Δεν πειράζει, θα έρθουν κι άλλα Χριστούγεννα. Τι ωραίο κονιέ. Πόσο γλυκά φιληθήκαν. Την άλλη φορά θα τον κανονίσω που θα με πάει. Μπορώ να περιμένω. Να και το στέμμα μου. Η συντροφιά μου και η παρηγοριά μου. Και οι δυο μας κλειδωμένοι για έναν ακόμα χρόνο. 4 εποχές ακόμα. Θεία ερημιά. Πού πήγε η προσπάθεια μιας ζωής? Τζεφ, μήπως είναι πολύ αυτό το στέμμα? Βάλε το χέρι σου μπροστά στα μάτια σου όταν με πλησιάζεις. Μπορεί να σε τυφλώσει η ομορφιά μου. Ο Ριχάρδος χαλάει τον κόσμο μες στο κάστρο. Αλήθεια, γιατί? Λέει ότι έχει να κάνει με το γεγονός ότι είναι φυλακισμένος. Αλλά εγώ νομίζω ότι απλώς του αρέσει να χαλάει τον κόσμο. Και ο Ιωάννης? Ο Ιωάννης χοροπηδάει πίσω από τον Ριχάρδο και τον πειράζει. Και εσύ? Εγώ σκέφτηκα ότι μπορεί να νιώθεις μόνη σου. Έλα, Πρωθυπουργέ, δοκίμασε το στέμμα. Δες πως σου πάει. Με έχεις για πολύ μικρό άνθρωπο, Μικρό, ποτέ. Ό,τι άλλο κι αν είσαι, δεν είσαι μικρός. Θυμάμαι τα γενέθλιά μου.
Όταν έγινα 3. Όχι απλώς εικόνες του κήπου και των δώρων, αλλά ποιος έκανε τι και σε ποιον και πώς ήτανε. Οι αναμνήσεις μου πάνε τόσο πίσω, κι όμως δεν θυμάμαι ούτε μία φορά να μου δείξατε εσύ και ο πατέρας κάτι περισσότερο από διαφορία. Γιατί? Δεν ξέρω. Δεν είναι εύκολο για μένα να ρωτήσω και δεν αξίζω μια εύκολη απάντηση. Είναι φορές που πιστεύω ότι δεν αγαπήσαμε κανένα από τα παιδιά μας. Και αυτή η απάντηση είναι πολύ εύκολη. Είμαι κουρασμένη και συζητάς μια απλή απάντηση που δεν μπορώ να σου δώσω. Σκεφτόμουν λίγο πριν τον Πέτρο Μπελάρ. Ήμουν 15 χρονών τότε και βασίλισσα, και όταν βαριόμουν τα απογεύματα πήγαινα και χάζευα την Ελοΐζα να χαζεύει τον Αμπελάρ που έσπερνε την αίρεση στους κήπους του παλατιού. Ο Σικουάνας από τη μια μεριά, τα κυπαρίσια από την άλλη, και ήταν όλα τόσο βαρετά. Η διανόηση, η καθαρή σκέψη έλαμπε γύρω μου σαν κρυστάλλινο νερό. Και το μόνο που με απασχολούσε ήταν πώς να μεταμορφώσω τον άντρα μου από καλόγερο σε Καίσαρα. Θα ήθελα να ξανά άκουγα αυτόν τον άνθρωπο να μιλάει. Τώρα θα πρόσεχα, γιατί τώρα η ηλικία έχει μαζέψει τη φιλοδοξία μου και τα μυστήρια γύρω μου είναι τόσο ζουμερά όσο ήταν πάντα. Μπορώ και διαβάζω τις σκέψεις του κόσμου. Και βλέπω μες στο μυαλό σου, Τζέφρι, ένα χέρι να γράφει «Έξυπνη μάνα». Ποιος είναι ο έξυπνος λόγος για αυτά τα έξυπνα λόγια? Δεν λέω εξυπνάδες, αλλά βέβαια δεν θα σε πείσω ποτέ. Σας βαρέθηκα όλους. Είπα να έρθω να σπάσω λίγο πλάκα. Η μαμά είναι κουρασμένη. Έλα αύριο να κάνεις τον καλικάντζαρο. Τώρα δεν μπορώ να αντιδράσω. Λοιπόν, απόψε δεν έχει γούστο να πειράζεις κανέναν. Έλα να σε κοιτάξω. Όλο κοιτάζω απόψε. Κοίταξα λίγο στον καθρέφτη, διάβασα λίγο το μυαλό του αδερφού σου. Τι μπορεί να δει κανείς εσένα? Λίγο από μένα, λίγο από τον Ερίκο και πολύ από κάποιον που δεν ξέρω. Ω Ιωάννη. Ο μπάσταρδος! Μας κλειδαβάρωσε ο μπάσταρδος. Τι είπες, αγάπη μου? Είμαστε φυλακισμένοι, το ας ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει, εγώ είμαι φυλακισμένη το πως και να είναι. Πρέπει να φτάσω στο Πουατιέ. Πόλεμο θέλει ο Ερίκος, θα τον έχει. Δεν βλέπω πως. Βλέπω ότι το παίρνεις πολύ ήρεμα. Λοιπόν? Νόμιζα, κι αν κάνω λάθος πες μου το, αλλά νόμιζα ότι ήθελες το θρόνο του Ερίκου για μένα. Χάσαμε αυτή τη φορά, Ριχάρδε. Δεν μπορούμε πάντα να κερδίζουμε. Νομίζεις ότι ξόφλησες, δεν είναι? Ναι, το νομίζω. Έχω νικηθεί πιο πολλές φορές από ό,τι έχεις δόντια. Ξέρω πως είναι. Πιάσε το μουρνόλαδό σου σαν ένα καλό παιδί, κατάπιετο και πήγαινε να κοιμηθείς. Θα γίνω βασιλιάς. Και βέβαια θα γίνεις, αλλά όχι φέτος. Και στο κάτω-κάτω τι με νοιάζει εμένα. Ο κόσμος θα σταματήσει όταν θα πεθάνω. Ο δικός σου, όχι ο δικός μου. Άστα, Ριχάρδε, άστα για τώρα. Εγώ τα άφησα. Δεν μπορώ. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Λέγε μαζί μου, κερδίζει ο Ιωάννης και εγώ χάνω. Κι αν πέθανε ο Ιωάννης, Τι είπες? αν ο Ιωάννης μας εγκατέλειπε από τόμος, Δεν τολμούσες? γιατί όχι? Μαχαίρι! Έχει μαχαίρι! Και βέβαια έχει μαχαίρι. Πάντα έχει μαχαίρι. Όλοι μας έχουμε μαχαίρια. Ζούμε στο 1183 και είμαστε βάρβαροι. Και πώς το δείχνουμε. Γουρουνάκια μου, εμείς γεννάμε τον πόλεμο. Ούτε οι δυνάμεις της ιστορίας, ούτε η κυρία, ούτε η δικαιοσύνη, ούτε η αδικία, ούτε οι θρησκείες, ούτε τα ιστορικά αίτια, ούτε οι ιδέες, ούτε οι κυβερνήσεις, ούτε ό,τι άλλο πράγμα. Εμείς είμαστε οι φωνιάδες. Τον γεννάμε και τον κουβαλάμε μέσα μας τον πόλεμο σαν σύφυλλοι. Οι πεθαμένοι σαπίζουν στα χωράφια γιατί οι ζωντανοί είναι σάπιοι. Για το όνομα του Θεού, γιατί δεν μπορούμε να αγαπάμε λίγο ένας τον άλλον? Έτσι αρχίζει η ειρήνη. Έχουμε τόσα πολλά πράγματα να αγαπήσουμε ένας τον άλλον. Έχουμε τέτοιες δυνατότητες, παιδιά μου, που μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο. Και όσο εμείς αγκαλιαζόμαστε, ο Φίλιππος τι θα κάνει? Ο Θεέ μου, ο Φίλιππος, υποτίθεται ότι θα αρχίσαμε πόλεμο. Αν το μάθει ο πατέρας, χάθηκα. Ήσυχα, Ιωάννη, ήσυχα. Μην πανικοβάλλεις. Ωραίος συμβουλάτορας είσαι κι εσύ. Μην κάνεις τίποτα, άσε με μένα να το χειριστώ. Αν είσαι τόσο έξυπνος, γιατί πάντα καταλήγω να κάνω βλακίες? Γιατί? Ώστε έτσι, Τζεφ. Συμμάχησε με τον Φίλιππο. Συμβούλεψε στον Ιωάννη να κάνει πόλεμο. Τι απίθανο παιδί. Αυτό αποκληρώθηκε. Μόλις το μάθει ο Ερίκος, μόλις του πω τι έκανε ο Ιωάννης, χρειάζομαι χρόνο. Μπορείς να κρατήσεις τον Ιωάννη μακριά από τον Φίλιππο, ώσπου να σου πω? Ό,τι πεις εσύ, μητέρα. Ριχάρδε, πρέπει να φύγεις από εδώ μέσα πριν ξεσπάσει η φασαρία. Μόνο ο Φίλιππος μπορεί να σε βοηθήσει. Έχει στρατιώτες μαζί του και αν θέλει τους χρησιμοποιεί. Πήγαινε να τον βρεις. Πέσε στα πόδια του, υποσχέσου του το Βέξιν, τη Βρετάνη, οτιδήποτε. Μόλις είσαι εσύ ελεύθερος και ο Ιωάννης στα μαύρα τα κατάστιχα, τότε κάνουμε άλλα σχέδια. Να μιλήσεις εσύ στο Φίλιππο. Εσύ είσαι η διπλωμάτης. Να τον δεις εσύ. Είσαι φίλος του. Εσύ τον ξέρεις, όχι εγώ. Γρήγορα. Ριχάρδε, υποσχέσου του οτιδήποτε. Δεν έχασα. Δεν τέλειωσαν όλα. Αυτή τη φορά τον κρατάω το γέρο. Ο ηλίθιος νομίζει ότι αγαπάει τον Ιωάννη. Το πιστεύει. Εκεί είναι που θα του στρίψω το μαχαίρι. Μαχαίρια. Ήταν ωραία ιδέα, δεν ήτανε? Α, Ερίκο, κάναμε κάτι μεγάλο.
Μόνο που το κάναμε άσχημα. Πού είναι ο καθρέφτης? Είμαι η Ελεονόρα και μπορώ να κοιτάξω κατάματα ό,τι και να είναι. Τι όμορφο κορίτσι. Πώς μπόρεσε ποτέ ο βασιλιάς της και την άφησε? Στη θεατρική βραδιά ακούμε το έργο του James Goldman, το Λιοντάρι του χειμώνα. Ακολουθεί ένα μικρό διάλειμμα και στη συνέχεια θα ακούσουμε το δεύτερο μέρος.